Τώρα, θα ενώσουμε στη λεκάνη μας εδώ όλα τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το αλάτι. Θα το προσθέσουμε στο αλεύρι. Το αλάτι είναι ζυγισμένο και θα το ρίξουμε μέσα στο αλεύρι. Είναι 12 γραμμάρια. Είναι τα δύο στερεά υλικά τα οποία και τα ανακατεύουμε. Ανακατεύοντάς τα, κάνουμε μία λακκουβίτσα, όπου εδώ θα φιλοξενηθεί το προζύμι και το νερό. Πάμε τώρα να μετρήσουμε, να ζυγίσουμε το προζύμι. Δεν θα ζυμώσουμε σήμερα με το πυκνό, το βάζουμε στην άκρη, θα ζυγίσουμε με το αραιό ενυδάτωσης 100%. Πάμε να ζυγίσουμε το προζύμι, την ποσότητα που χρειαζόμαστε. Ζυγίζουμε το ποτήρι, οπότε έχουμε το απόβαρο, είναι 207 γραμμάρια. Το προζύμι, πριν να το ζυγίσουμε, ας κάνουμε ένα τεστ επίπλευσης. Θα αφαιρέσουμε προσοχή, μια μικρή ποσότητα. Και θα την βάλω στο νερό. Παρατηρούμε ότι αυτό επιπλέει. Βρίσκεται το προζύμι μας στην κορύφωση της ωριμότητας. Όταν λοιπόν το προζύμι βρίσκεται στην κορύφωση της ωριμότητας και είναι αραιό, ενυδάτωσης 100%, τότε το πρόσφορό μας θα έχει μία γλυκύτητα. Εάν δοκιμάσουμε τώρα αυτό το προζύμι, δεν θα αισθανθούμε καμία πικρία. Πάμε να ζυγίσουμε το προζύμι. Ρέει, άρα μπορούμε εύκολα να το ζυγίσουμε. 207 το απόβαρο συν 120, 327. Αυτή είναι η ποσότητα του προζυμιού που θα μπει μέσα στη λακκουβίτσα του αλευριού. Και μένει να προσθέσουμε και το νερό, το οποίο είναι μετρημένο και έτσι έχουμε υπολογίσει με ακρίβεια και τα 4 υλικά που θα πάρουν μέρος στο ζύμωμα. Οι ακριβείς αναλογίες είναι η βάση του οικοδομήματος που λέγεται πρόσφορο. Εάν εμείς θέσουμε σωστά τις αναλογίες από την αρχή, τότε και τα υπόλοιπα στάδια, τα υπόλοιπα 6, θα είναι πολύ εύκολα. Θα διευκολυνθούμε πάρα πολύ. Θα μπορέσουμε να πετύχουμε ένα ολοκληρωμένο ζύμωμα, ένα σωστό πλάσιμο, που είναι το δεύτερο και το τρίτο στάδιο. Θα μπορέσουμε να κάνουμε ωραία τη θωράκιση και την ωραιοποίηση της
ζύμης, το 4ο στάδιο, πάμε στο 5ο στη σφράγιση, στο 6ο στην ορίμανση και στο 7ο στο ψήσιμο. Θα δουλέψουμε τώρα με την μέθοδο της αυτόλυσης. Η αυτόλυση είναι μία μέθοδος που χρησιμοποιείται στην αρτοποιία με πολύ καλά αποτελέσματα. Οι αρτοποιοί συνηθίζουν να αναμειγνύουν, να ενώνουν το νερό και το αλεύρι και αργότερα το προζύμι και το αλάτι. Εμείς σήμερα τα βάλαμε όλα μαζί. Άρα να πούμε ότι κάνουμε μία μερική αυτόλυση. Και για διδακτικούς λόγους θα χωρίσουμε αυτή την αυτόλυση σε 3 φάσεις. Έτσι λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε με την πρώτη φάση, που είναι μόνο η ανάδευση των υλικών. Ξεκινάμε με το λιώσιμο, διαλύουμε το προζύμι. Το προζύμι είναι πολύ αραιό και διαλύεται εύκολα. Διαλύουμε το προζύμι και στη συνέχεια τραβάμε αλεύρι από την γύρω περιοχή να έρθει προς το κέντρο για να ενυδατωθεί. Δεν ζυμώνουμε, αλλά αναδεύουμε αυτά τα 4 υλικά. Ο χρόνος της ανάδευσης είναι περίπου 5-6 λεπτά και ανάλογα με την ποσότητα που έχουμε ετοιμάσει των υλικών. Το χέρι δουλεύει, αλλά είπαμε νωρίτερα πως δουλεύουν και τα χείλη και πιο βαθιά η καρδιά, γιατί το ζύμωμα είναι μία προσευχή. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με τον αμαρτωλό. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με τον αμαρτωλό. Και συνεχίζουμε την ανάδευση μέχρι να υδατωθεί και ο τελευταίος κόκκος του αλευριού, ούτως ώστε μετά να μην υπάρχουν σκληρίες στη ζύμη μας. Επαναλαμβάνω, είμαστε στην πρώτη φάση της αυτόλυσης, που είναι μόνο η ανάδευση όλων των υλικών. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν τον αμαρτωλό. Λίγο ακόμη και θα έχει ολοκληρωθεί η φάση, η πρώτη της αυτόλυσης. Το ανακάτεμα, η ανάδευση όλων των υλικών. Όσο καλά μπορέσουμε και υδατώσουμε το αλεύρι, τόσο μετά το ζύμωμά μας θα γίνει πιο εύκολο. Τώρα
έχουν δημιουργηθεί μικρά κομματάκια, τα οποία έχουν τραβήξει την υγρασία. Αυτά τα μικρά κομματάκια θα τα συμπλησιάσουμε, το ένα κοντά στο άλλο. Έτσι θα βοηθήσουμε την υγρασία, όπου πλεονάζει η υγρασία, να προχωρήσει και σε μέρη που υπάρχει λιγότερη υγρασία. Συμπλησιάζουμε λοιπόν τα μικρά κομματάκια να κάνουμε μία έτσι άμορφη ζύμη. Μπορούμε να σηκώσουμε τη ζύμη, να την αντιστρέψουμε και οι κόκκι του αλευριού που είναι χωρίς υδάτωση από κάτω να μπουν στο κέντρο της ζύμης και να υδατωθούν και αυτοί. Εδώ σταματάμε την πρώτη φάση για να περάσουμε στη δεύτερη φάση, που είναι η ξεκούραση της ζύμης. Θα την ξεκουράσουμε βάζοντας επάνω στην επιφάνεια ένα νάιλον. Μπορούμε να βάλουμε και μία πετσέτα, ούτως ώστε να ακουμπάει πιο πολύ το νάιλον στη ζύμη, για να μην αφυδατωθεί, να μην χαθεί η υγρασία, ή μπορούμε, αν είμαστε σε περίοδο καλοκαιριού, να βρέξουμε μία πετσέτα, να την στύψουμε και να την απλώσουμε πάνω στην επιφάνεια της ζύμης. Έτσι θα διατηρήσουμε το καλοκαίρι νοπή τη ζύμη. Θα προτείνω και κάτι άλλο. Θα διαθέσω 1 λεπτό ακόμη με τη ζύμη αυτή, ούτως ώστε να κερδίσω μετά στο ζύμωμα. Τι εννοώ? Θα τη μαζέψω κάπως καλύτερα. Θα κοιτάξω εάν υπάρχει κάποιος κόκκος που δεν έχει υδατωθεί. Εάν διαπιστώσω ότι κάποιοι κόκκι δεν έχουν υδατωθεί, τότε με ευρεγμένες παλάμες θα βοηθήσω την επιφάνεια να αποκτήσει την υγρασία που χρειάζεται η ζύμη για την ξεκούραση. Είδατε, δεν έχουμε κάνει καθόλου ζύμωμα. Θα την ξεκουράσουμε. Αφού τη βάλουμε μέσα σε μία σακούλα πολυμπάκ. Μπαίνει τώρα η ζύμη στη δεύτερη φάση που λέγεται ξεκούραση.
εμείς δεν θα κάνουμε τίποτε απολύτως σε αυτή τη φάση. Όσο το χρόνο που θα δώσουμε, το καλοκαίρι θα δώσουμε λιγότερο χρόνο, γύρω στα 20 λεπτά με 30, το χειμώνα 30, μία ώρα και μισή, κάπου εκεί θα κινηθούμε. Και σε αυτό το χρόνο θα δώσουμε την ευκαιρία στις πρωτεΐνες να μαλακώσουν και να ξεκινήσει αυθόρμητα να σχηματίζεται η γλουτένη. Θα σχηματιστεί η γλουτένη και εμείς μετά θα περάσουμε στην τρίτη φάση για να οργανώσουμε τη γλουτένη με τις αναδιπλώσεις, με τη χρήση του πλάστη, με τις τεχνικές που θα δούμε σε λίγο. Την αφήνουμε λοιπόν να ξεκουραστεί και εμείς σε λίγο, αφού καθαρίσουμε εδώ τον πάγκο, θα δουλέψουμε με μία άλλη ζύμη που ετοιμάστηκε από το σπίτι πριν 1 ώρα και 30 λεπτά. Και με εκείνη θα ξεκινήσουμε την τρίτη φάση που είναι το ζύμωμα, το πλάσιμο και τα υπόλοιπα στάδια.